Το βίντεο αυτό είναι αφιερωμένο για τις κατασχέσεις που γίνονται καθημερινά παντού και σε όλο το χρόνο. Καθημερινά γίνονται πάνω από 5.000 κατασχέσεις σε ολόκληρη την Ελλάδα. Χιλιάδες διαμερίσματα ερημώνουν και τα παίρνουν ξένοι από τις τράπεζες τα οποία βγαίνουν στο σφυρί. Όπως οι αγρότες που έχουν βγει στο δρόμο και μιλάνε, έτσι θα έπρεπε και εμείς να μιλάμε για τα θέματα των κατασχέσεων. Υπήρχε κάποτε ένας νόμος, ο οποίος με αυτόν σώζονταν τα σπίτια και τώρα αυτός ο νόμος δεν υπάρχει. Ναι, μεν υπάρχει ο φτωχευτικός κώδικας, αλλά δεν είναι αρκετός. Ο φτωχευτικός κώδικας βοηθάει ναι μεν την τράπεζα να σου παίρνει το σπίτι και να μένει το όνομά σου καθαρό, αλλά δεν βοηθάει στο να σωθεί αλφα-κατοικία. Πρέπει η αλφα-κατοικία να βρουν ένα νομοσχέδιο, νόμος, ο οποίος να περάσει γρήγορα για να σωθούν τα σπίτια. Σε πολλές πόλεις, σε Πειραιά, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, γίνονται εκατομμύρια κατασχέσεις, ακόμα και στην Κόρινθο. Πρέπει οι άνθρωποι που έχουν υποστεί κατασχέσεις να βγει ένας νόμος, να κάνουν προσφυγή και να πάρουν πίσω την αλφα-κατοικία. Αυτό το βίντεο το κοινοποιώ στο TikTok Ιωάννης Μπουρούτης και στο κανάλι μου στο YouTube, στο News Part 7. Είναι δύο κανάλια τα οποία έχω δημιουργήσει μόνος μου και ανεβάζω βίντεο καθημερινά.